我们现在生活上很多东西都可以 WiFi， 都可以蓝牙，可以连上网络哦。比如说，包括像是手表，包括你家的冰箱等等。但是你有想过，女生穿的内衣到底连上网络之后可以做什么呢？没错啊，这个文胸啊，据说呢，它现在有一款新的文胸啊，它可以发出一些提醒你呢关注自己的胸部健康。那到底有没有作用呢？我们一起去看一看。Όλες μας έχουμε κάθε μήνα ένα ραντεβού ζωής. Το ραντεβού με την αυτοεξέταση. Κάποιες όμως το ξεχνούν. Γι' αυτό τα fitness έφεραν ένα νέο σύμμαχο στη μάχη κατά του καρκίνου του στήθους. Το Tweeting Bra. Το πρώτο σουτιέν που μπορεί να τουιτάρει. Κάθε φορά που το βγάζω, αυτό θα στέλνει αυτόματα ένα tweet. Και θα υπενθυμίζει σε όλες τις γυναίκες να κάνουν την αυτοεξέτασή τους. Στόχος, να κάνουμε το μήνυμα της πρόληψης γνωστό σε όλες. Ακολούθησέ το, γιατί εμείς οι γυναίκες έχουμε να δώσουμε το δικό μας μήνυμα ζωής.